Ο γνωστός leaker Max Weinbach φιλοξενήθηκε πρόσφατα σε ένα tech podcast και μίλησε εκτενώς για τα επόμενα premium smartphones της Google, τα Pixel 6 και Pixel 6 Pro. Ο Weinbach υποστήριξε τις φήμες για το Whitechapel chip στα Pixel 6 smartphones. Πιστεύει ότι η Google επέλεξε να εφοδιάσει τα τηλέφωνά της με ένα δικό της chip για την καλύτερη αξιοποίηση της τεχνητής νοημοσύνης και της μηχανικής εκμάθησης. Αυτή η θεωρία ταιριάζει με μία έκθεση του 2020 που ανέφερε ότι η Google ασχολείται όλο και περισσότερο με τα chip για τη βελτίωση της τεχνολογίας μηχανικής εκμάθησης. Σύμφωνα με τα όσα υπόθηκαν στο podcast, το chip θα διαθέτει Custom Neural Processing Units και Image Signal Processor. Όλα τα τηλέφωνα της Google από το Pixel 2 έως το Pixel 4 διαθέτουν έναν εσωτερικό Machine Learning επεξεργαστή για τη λήψη καλύτερων φωτογραφιών αλλά και για τη βελτίωση άλλων λειτουργιών. Ωστόσο, η σειρά του περασμένου έτους ήρθε χωρίς πρόσθετο επεξεργαστή και βασίστηκε αποκλειστικά στο Snapdragon System on a Chip της Qualcomm. Το Whitechapel chip, το οποίο δημιουργεί η Google σε συνεργασία με τη Samsung, βρίσκεται κάπου ανάμεσα στο Qualcomm Snapdragon 888 και το Snapdragon 865 ως προς τα χαρακτηριστικά. Επίσης, στο podcast υπόθηκε ότι η Google ενδέχεται να χρησιμοποιήσει ένα νέο και μεγαλύτερο αισθητήρα για την κύρια κάμερα του Pixel 6 Pro. Σύμφωνα με μια προηγούμενη διαρροή, η συσκευή θα διαθέτει έναν βασικό αισθητήρα 50 MP, έναν ultra wide φακό και έναν periscope φακό 8 MP με υποστήριξη για 5x optical zoom. Επίσης, το Pixel 6 Pro αναμένεται να έχει οθόνη Quad HD 120Hz, ισχυρή μπαταρία, αισθητήρα ανάγνωσης δακτυλικών αποτυπωμάτων και mm wave 5G. Το Pixel 6 πιθανότατα έρχεται με μικρότερη Full HD οθόνη με τον ίδιο ρυθμό ανανέωσης και μικρότερη μπαταρία. Αναλυτικά, το Pixel 6 Pro θα διαθέτει μια AMOLED curved οθόνη 6,7 ιντσών, ενώ σύμφωνα με προηγούμενες αναφορές, το Pixel 6 θα έχει μια επίπεδη οθόνη 6,4 ιντσών. Τα τηλέφωνα μπορούν επίσης να περιλαμβάνουν Ultra Wide Band τεχνολογία. Σύμφωνα με τις διαρροές που έχουν γίνει, τα δύο τηλέφωνα Pixel 6 θα κυκλοφορήσουν σε διάφορα χρώματα. Λέγεται ότι υπάρχει ένας συνδυασμός λευκού και πορτοκαλί, μια ασημή και μαύρη παραλλαγή και μια πράσινη. Εάν όλα πάνε καλά και η Google δεν αντιμετωπίζει πρόβλημα έλλειψης chip, μπορεί να δούμε τα Pixel 6 και Pixel 6 Pro το φθινόπωρο του τρέχοντος έτους. Η Google φαίνεται ότι έχει επενδύσει σημαντικά στα νέα τηλέφωνα και η προετοιμασία δείχνει ότι οι νέες συσκευές θα ανήκουν ίσως στα καλύτερα smartphones του 2021.